Αθλήτρια του ορεινού μαραθωνίου και βέβαια διακριθήκατε και ο Άρης ο Εύδος είναι εδώ μαζί μας με πλούσιο ρεπορτάζ να μας τα εξηγήσει όλα. Κυρία Ματθαίου, τι θέση κατακτήσατε? Την 52η στη γενική κατάταξη, 4η συνολικά στις γυναίκες, πρώτη Ελληνίδα. Βγήκατε πρώτη, έτσι, ανάμεσα στις Ελληνίδες που συμμετείχαν. Περίπου 22 Ελληνίδες, ήταν 50 περίπου οι γυναίκες που πήραν μέρος. Ξεκίνησαν 507 αθλητές και τερμάτισαν 466. Για πείτε μας λοιπόν, για να το καταλάβουμε καλά. Το ξαναρωτάω, γιατί είναι δύσκολο να το συλλάβει ο κοινός μας, αυτό είναι αλήθεια. Από πού ξεκινήσατε λοιπόν? Ξεκινάμε από το αρχαιολογικό χώρο του Δίου, ανεβαίνουμε στο οροπέδιο του Ολύμπου και κατεβαίνουμε από τα Πριόνια και το υπέροχο φαράγγι του Ενιπέ και τερματίζουμε στο Λιτόχωρο. Είναι η απόσταση 44 χιλιόμετρα. Τρέχοντας, ανηφόρα και ανηφόρα, με αλπικό κομμάτι όλο επάνω στον Όλυμπο και το κατέβασμα με αρκετά κακοτράχαλα σημεία. Σε πόσο χρόνο το κάνατε? Οι πρώτοι τερματίζουν γύρω στις 4,5 ώρες. Ο πρώτος συγκεκριμένα έκανε 4 ώρες και 35 λεπτά. Εγώ έκανα 6,22. Έλσα, για να... Μια χαρά και 6,22. Μια τάξη πραγμάτων. Εμείς θέλουμε 6 ώρες για να πάμε μέχρι πού να μην πούμε. 2 μέρες